Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Survival. Και ναι, εδώ μας έχει βοηθήσει αυτός εδώ να φτάσουμε full diamond. Στην άρχισα μισό. Ναι, και συγγνώμη που δεν ανέβασα πολλές φορές το βίντεο. Έχω να ανεβάσω πολλές μέρες βίντεο και δεν είπα να κάνω ένα survival. Να ξέρετε ότι άμα πετύχουμε πώς το λένε, τα 3 likes αυτού του βίντεο ή τα 5 τέτοιο, θα κάνουμε και άλλα επεισόδια survival και κυριότερο το map, ένα map the dropper. Μπορεί τώρα πια να μην κάνω PvP, δεν ξέρω, γράψτε μου στα σχόλια άμα θέλετε καλό PvP. Και ναι, τίποτα άλλο. Τώρα ας κάνουμε το survival. Πάμε τώρα να κάνουμε mine. Ναι, το επεισόδιο μπορεί να είναι μόνο mine. Ναι, βασικά όχι, δεν θα είναι mine. Θα χτίσουμε το σπίτι μου. Λοιπόν, ναι, και τίποτα άλλο. Έχω πάρει το The Thunder Elite για τα Χριστούγεννα. Ναι, είναι πολύ καλό. Και να ξέρετε ότι άμα θα τα πάω καλά στα μαθήματα, θα πάρω το κανονικό Minecraft και θα παίζω σε premium. Τέλος πάντων, τίποτα άλλο. Εδώ πέρα φτιάξαμε πολλά διαμάντια, μου είχαν μείνει 5. Μου βγήκε το πιο άχρηστο armor. Και ναι, αυτός εδώ που βλέπετε είναι από άλλη χώρα. Μιλάμε μόνο από το chat. Θα πατήσω λίγο pause στο βίντεο μέχρι να αρχίσουμε. Ωραία. Ναι, συνεχίζουμε. Τώρα εδώ θέλω να είναι το σπίτι μου. Λέω δεν έχω μισό να του πω. Give me 3 diamonds. Ναι, τίποτα άλλο. Έχω κάτι άλλο να κάνω. Να πάρουμε λίγο το axe για να, πώς το λένε, ναι, για να κάνουμε αυτό, για να κόψω εγώ τα δέντρα και τίποτα άλλο. Θα το πάλι pause στο βίντεο γιατί δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Και ναι, επιστρέψαμε πάλι. Εδώ ήρθαμε. Θα κόψουμε τα δέντρα για βέβαια να έχουμε το χώρο μας. Και ωραία, τώρα ας ξεκινήσουμε. Θα έχουμε αυτά εδώ. Άμα θα σας αρέσει το σπίτι, θέλω να ρίξετε ένα like και ένα subscribe. Λοιπόν, επειδή το σπίτι θα πάρει αρκετό χρόνο, μισό να βγάλω εδώ τα torch, δεν το χρειάζομαι. Και ναι, πάμε. Καθίστε να μας το κάνει channel τώρα ρε παιδιά. Δεν θα χαλάω χρόνο του βίντεο, γι' αυτό το λόγο πατάω pause. Ναι, ήρθαμε. Συγγνώμη για τις διακοπές που κάναμε. Τώρα συνεχίσουμε το σπίτι μας. Μου κάνει channel απλά πώς το λένε, ναι, το axe. Και τώρα συνεχίσουμε. Δεν καταλαβαίνω. Μισό να χαμηλώσω λίγο τη φωνή του βίντεο. 62. Δεν βλέπετε. Τέλος πάντων. Το σπίτι μπορεί να είναι μικρό. Άμα δεν προλάβω να το κάνω όλο σε αυτό το επεισόδιο, άμα δεν προλάβουμε, θα το κάνω σε πολλά επεισόδια. Και ναι, δεν έχω να κάνω. Δεν έχω αρχίσει το YouTube. Θα ανεβάζω βιντεάκια, απλά θα αργώ λίγο, γιατί για να πάρω το Minecraft θα κάνω πάρα πολύ πιο καλά βίντεο και το προτιμώ. Και τέλος πάντων τίποτα άλλα.
Ναι, δεν κάνω τα βίντεο για όσους αναρωτιέστε. Τα αφήνω έτσι όπως είναι. Ούτε intro θα κάνω, ούτε τίποτα. Και ναι, αυτός εδώ μας έβαλε παντού Siltats. Κοιτάξτε, Siltats guy, μου το είχε πει. Ναι, τώρα ας το συνεχίσουμε. Φίλε, θα τελειώσει το βίντεο και δεν θα προλάβουμε. Anyway, πατάω pause μέχρι να τα μαζέψω. Πάνε ήρθαμε, με βοηθάει κι αυτός. Το σπάει το δε. Ωραία, ας το κάνουμε. Το σπίτι επειδή θα το προσπαθήσω και μεγάλο, θα κάνω και υπόγεια και τα πάντα. Ναι, ξέρω τι θα κάνω. Θα κάνω πολλά επεισόδια, το είπα και πριν. Γενικά το σπίτι θα έχει και φύλλα και πολλά ακόμα. Θα έχει μεγάλα παράθυρα. Λεπτός θα τα έχει. Εδώ θα είναι οι πόρτες. Λοιπόν, εδώ θα βάλω. Θα φτιάξω εδώ, μου έχει δώσει αρκετά. Για όσους από ό,τι είδατε πριν ήμουν Μάιρε. Είχα γεμίσει εγώ και ο άλλος. Θα με τα τσέσει τώρα πίσω, δεν πειράζει. Ναι, δεν δούλευε κιόλας και το μικρόφωνο μου για να ανεβάσω βίντεο. Αλλά ελπίζω να περιμένατε. Δηλαδή να μην χάσω subscribers, ούτε να μην κάνετε dislike. Τέλος πάντων, τώρα τελειώνει και το βίντεο. Δεν έχω αγορασμένο το Bandicam για να κάνω πάνω από 10 λεπτά. Τέλος πάντων, τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Και ναι, αυτά θα ήταν για σήμερα το επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ, γιατί έχω να ανεβάσω πολύ καιρό. Και τίποτα άλλο. Nothing. Τέλος πάντων, μπορεί να κάνω και survival games βίντεο που θα κάνω και jitter click, και έμαθα να κάνω jitter click την ώρα που προχωράω. Αυτό τώρα είμαι σε ένα νέο, γι' αυτό το λόγο δεν γίνεται. Δεν ξέρω, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Τώρα τελειώνει και τίποτα άλλο.